Στο σημερινό βίντεο θα επιστρέψουμε σε ένα θέμα σχετικά με τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Ναι, το ξέρω, Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν, απλά το λέω έτσι για να συνεννοούμαστε, καθώς τελευταία όλο και πιο συχνά λαμβάνω μηνύματα ότι έχουμε ξεχάσει κάπως αυτή την αν μη τι άλλο ενδιαφέρουσα περίοδο. Στο παρελθόν έχουμε πει μερικές ενδιαφέρουσες ιστορίες για ορισμένους αμφιλεγόμενους αυτοκράτορες, σήμερα όμως θα ασχοληθούμε με έναν αυτοκράτορα που οι περισσότεροι αποδέχονται ως έναν από τους σημαντικότερους. Μιλάμε φυσικά για τον Ιουστινιανό, αλλά πριν ξεκινήσουμε επιτρέψτε μου να σας προειδοποιήσω για κάτι. Σε αυτό το βίντεο δεν θα ασχοληθούμε με τα τυχόν μεγάλα ανδραγαθήματα, τους ηρωισμούς και τους νικηφόρους πολέμους όπως ίσως θα περιμένετε. Σήμερα θα δούμε τον Ιουστινιανό περισσότερο ως πολιτικό άνδρα και θα εξετάσουμε τις επιλογές του σε ορισμένα θέματα σαν να μιλάμε μόνο για αυτό που στην πραγματικότητα ήταν. Ένας κυβερνήτης ή ένας ηγέτης αν θέλετε μιας πολυπληθούς για τα δεδομένα της εποχής αυτοκρατορίας. Οπότε καθίστε αναπαυτικά γιατί ξεκινάμε αμέσως. Πρώτα ας ορίσουμε το ιστορικό πλαίσιο στο οποίο ο Ιουστινιανός ανέλαβε τη διοίκηση. Διαδέχτηκε στο θρόνο τον θείο του Ιουστίνο το 527 μετά Χριστόν, σε μια περίοδο που η αυτοκρατορία αντιμετώπιζε πολύ έντονα προβλήματα. Τα δύο κυριότερα ήταν τα κυριολεκτικά άδεια ταμεία λόγω της ανεύθυνης πολιτικής των προκατόχων του και οι μεγάλες απώλειες εδαφών των τελευταίων δεκαετιών που είχαν ως αποτέλεσμα την περαιτέρω μείωση εσόδων στα ταμεία, αλλά κυρίως τη μείωση της ισχύως ολόκληρης της αυτοκρατορίας στο τότε παγκόσμιο σκηνικό. Επιπλέον, ο Ιουστινιανός, όντας πρώτα σύμβουλος του αυτοκράτορα θείου του, είχε διακρίνει από πολύ νωρίς ότι ο τρόπος οργάνωσης και διοίκησης της αυτοκρατορίας βρισκόταν σχεδόν σε παρακμή και όντας τρομερά φιλόδοξος και αποφασιστικός, ήταν πεπισμένος ότι χρειάζονταν πολύ σοβαρές μεταρρυθμίσεις. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που έπρεπε να γίνει, όπως θα έκανε οποιοσδήποτε ηγέτης που σέβεται τον εαυτό του, ήταν η ανόρθωση της οικονομίας. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να χρηματοδοτήσει ένα νέο γύρο εκστρατιών σε Ανατολή και Δύση με ένα σοβαρό αριθμό στρατιωτών, να δωροδοκίσει εχθρούς και γειτονικούς άρχοντες για να εξασφαλίσει ειρήνη και συνεργασίες, ώστε τελικά να επαναφέρει στην αυτοκρατορία το παλιό της γόητρο και στους πολίτες ευημερία, πράγμα που θα εξασφάλιζε και στον ίδιο μια μακρόχρονη και επιτυχημένη περίοδο εξουσίας. Σωστά ως εδώ? Θεωρητικά τουλάχιστον ναι. Τα πράγματα όμως στην πραγματική ζωή και κυρίως στο Βυζάντιο δεν είναι πάντα τόσο απλά. Πώς θα γέμιζε λοιπόν ο Ιουστινιανός τα ταμεία της αυτοκρατορίας για να μπορέσει να θέσει τα ας πούμε λογικά σχέδιά του σε εφαρμογή? Η απάντηση είναι ακριβώς όπως θα έκαναν εδώ που τα λέμε όλοι οι άρχοντες της ιστορίας, με νέους φόρους και περικοπή δαπανών. Με τη διαφορά ότι ο Ιουστινιανός το έκανε με πολύ μεγάλο ζήλο. Οι νέοι φόροι δεν ήταν ούτε ένας ούτε δύο αλλά 26 και στόχευαν τόσο στα χαμηλότερα στρώματα όσο και σε αρκετά μέλη της Βυζαντινής αριστοκρατίας. Όσο τώρα για τον περιορισμό των δαπανών, ο Ιουστινιανός επέλεξε την περικοπή από κάτι που ναι μεν ήταν από τα πιο κοστοβόρα αλλά ταυτόχρονα και τα πιο απαραίτητα για την επιβίωση ουσιαστικά της πλειοψηφίας των φτωχότερων ανθρώπων. Το σύστημα των δημόσιων δρόμων. Προσοχή, δεν μιλάμε για έναν απλό περιορισμό στη συντήρηση των δρόμων ή για κάποια αναβολή στην κατασκευή νέων. Μιλάμε για πλήρη εγκατάλειψη ολόκληρου σχεδόν του οδικού δικτύου. Και υπόψη, εκείνη την εποχή η διατήρηση των δρόμων σε λειτουργική κατάσταση δεν ήταν καθόλου εύκολη υπόθεση και καθόλου δευτερεύον ζήτημα όπως έχουμε συνηθίσει να το βλέπουμε στην Ελλάδα. Ήταν ζήτημα επιβίωσης. Σκεφτείτε ότι μια απλή νεροποντή ή ένας χήμαρος μπορούσε πανεύκολα να διαλύσει τους πιο σημαντικούς χωμάτινους ή πέτρινους δρόμους, καταστώντας αδύνατο στις εμπορικές άμαξες να περάσουν, αφήνοντας έτσι στην ουσία νηστικούς τους μεν κατοίκους των απομακρυσμένων περιοχών, ενώ τους δε εμπόρους με το εμπόρευμά τους απούλητο. Η απόφαση του Ιουστινιανού λοιπόν, που προφανώς και τα γνώριζε όλα αυτά, ήταν ξεκάθαρη. Εξοικονόμηση πάση θυσία. Όμως ήταν μια απόφαση που ήταν αναμενόμενο πως θα έχει και κάποιες συνέπειες. Και οι συνέπειες ήταν οι προφανείς. Όλοι εκείνοι οι κάτοικοι των απομακρυσμένων περιοχών, για να μην πεθάνουν της πείνας αλλά και για να μπορούν να πληρώνουν τους νέους φόρους, εγκατέλειψαν τα σπίτια τους στην Ύπαιθρο και μετακινήθηκαν προς τα αστικά κέντρα, πιο πολύ στην Κωνσταντινούπολη. Όπως ακριβώς έκανε και η πλειοψηφία των εμπόρων που είχε μείνει άνεργη επειδή δεν μπορούσε πια να πουλήσει την πραμάτια της. Με απλά λόγια, ο Ιουστινιανός δημιούργησε ένα μεταναστευτικό ρεύμα προς την πρωτεύουσα, εξαγριωμένων ανθρώπων που έχασαν τα κεκτημένα μιας ζωής και παραπάνω. Οι νέοι αυτοί πληθυσμοί τώρα, σχεδόν άποροι πια, επέφεραν αλλαγή στην κοινωνική σύνθεση των πόλεων, δημιουργώντας ένα έφλεκτο υπόστρωμα δυσαρεστημένων από την κεντρική εξουσία. Όπως είναι λογικό, αυτές οι ζυμώσεις μεταξύ των πολιτών έφερναν επιπλέον δυσκολίες στο ήδη δύσκολο έργο της ίσπραξης των φόρων, αλλά και στην εφαρμογή των άλλων μεταρρυθμίσεων που είχε αποφασίσει ο Ιουστινιανός, όπως ο περιορισμός των λεγόμενων δήμων, τις κοινότητες δηλαδή των υποστηρικτών των ομάδων στον υπόδρομο.
Για το λόγο αυτό, ο Αυτοκράτορας ανέθεσε αυτό το έργο στον Ιωάννη Καπαδόκη, που ήταν πολύ ικανός αλλά αδίστακτος άνθρωπος και όπως είναι λογικό, πολύ σύντομα δεν τον χώνευε ούτε η μάνα του. Ταυτόχρονα ανέθεσε σε έναν άλλο στενό συνεργάτη του, τον Τριβωνιανό, το εξωφρενικά ογκώδες και επίσης αντιδημοφιλές έργο της επανακωδικοποίησης του συστήματος νομοθεσίας. Ας το πούμε τώρα με λίγα και απλά λόγια. Τα πρώτα διατάγματα του Ιουστινιανού ήταν να σαρώσει με φόρους πλούσιους και φτωχούς, οδηγώντας τους δεύτερους στην ένδια και τη μετανάστευση, να ορίσει αδίστακτους συνεργάτες για την εφαρμογή των μέτρων του και να ταράξει τα τελευταία καταφύγια των λαϊκών στρωμάτων, τους νόμους και τα θεάματα. Και χωρίς καμία αμφιβολία, όλα αυτά είναι η πιο καλή συνταγή για βίαια ξεσπάσματα του πλήθους. Και είτε το περιμένετε είτε όχι, η αφορμή δόθηκε τελικά από τα θεάματα, δηλαδή το ποδόσφαιρο της εποχής που ήταν ο υπόδρομος. Για να το εξηγήσω καλύτερα, στην Κωνσταντινούπολη οι αγώνες στον υπόδρομο, κληρονομιά και αυτή από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, για τα χαμηλά κοινωνικά στρώματα ήταν μια διέξοδος στη δύσκολη καθημερινότητα. Επίσης ήταν το μόνο μέρος που μπορούσαν πρακτικά να συναντήσουν τον Αυτοκράτορα, γιατί σαν καλός πολιτικός δεν έχανε ούτε αυτός αγώνα, και να του πούν, να το ζητήσουν, να το γιουχάρουν ή ό,τι άλλο, και γενικά να ξεσπάσουν και να εκτονωθούν. Πιο συχνά όμως ο υπόδρομος τους έδινε την ευκαιρία να ουρλιάξουν και να παίξουν ξύλο με τους υποστηρικτές των αντίπαλων ομάδων, των αντίπαλων δήμων δηλαδή, ακριβώς όπως γίνεται και σήμερα στα ποδοσφαιρικά γήπεδα. Οι δήμοι τώρα, επίσης ακριβώς όπως γίνεται σήμερα, εκτός από κοινότητες υποστηρικτών, λειτουργούσαν και ως ομάδες πίεσης προς τους αυτοκράτορες για συμφέροντα, αλλά και ως δίκτυα εξυπηρέτησης κάποιων επιφανών κάτω από το τραπέζι. Κρατήστε ότι την εποχή του Ιουστινιανού είχαν απομείνει δύο δήμοι, οι Βένετοι και οι Πράσινοι, με τους πρώτους να έχουν επαφές κυρίως με τους πιο πλούσιους αλλά και την αυτοκρατορική αυλή, ενώ στους Πράσινους συγκεντρώνονταν κυρίως στα χαμηλότερα στρώματα και αγανακτισμένοι. Και γιατί σας λέω να τα κρατήσετε όλα αυτά? Γιατί εκεί στον υπόδρομο έλαβε χώρα η μεγαλύτερη και πιο βίαιη ίσως εξέγερση στην ιστορία του Βυζαντίου. Η θρυλική στάση του Νίκα, στην οποία ο Ιουστινιανός ξεδίπλωσε ταυτόχρονα κάθε διπλωματικό και αυταρχικό ταλέντο που διέθετε. Στα γεγονότα της τάσης του Νίκα, ο Ιουστινιανός φανέρωσε την αδυναμία που ιστορικά φαίνεται πως έχουν βιώσει κάποια στιγμή όλοι οι μεγάλοι ηγέτες. Θεώρησε ότι η εξουσία του ήταν εγγυημένη. Έτσι, όταν ξεκίνησαν τα πρώτα επεισόδια μεταξύ Βένετων και Πράσινων στον υπόδρομο, αδυνατώντας να καταλάβει τις πραγματικές αιτίες αλλά και τη δύναμη που μπορούν να αποκτήσουν τα πλήθη, επέλεξε την βίαιη καταστολή. Αυτό έδωσε στο πλήθος την αφορμή που χρειαζόταν για να αποβάλει από μέσα του το δέος για το αυτοκρατορικό αξίωμα και να στρέψει αυτή τη γενικευμένη οργή που αισθανόταν ακριβώς προς την πηγή της καταπίεσής του, προς το καθεστώς δηλαδή του Ιουστινιανού. Έτσι, μετά τους βανδαλισμούς σε σπίτια και κυβερνητικά κτίρια, το πλήθος που όλο μεγάλωνε και όλο έπαιρνε θάρρος, απέτησε να απομακρυνθούν ο Ιωάννης Καπαδόκης και ο Τριβωνιανός από τις θέσεις τους σαν μια μορφή μεταμέλειας και αποδοχής της ευθύνης από τον Αυτοκράτορα. Στο μεταξύ, ο Ιουστινιανός είχε ήδη δοκιμάσει με τη χρήση του στρατού να καταστήλει την εξέγερση, αλλά μέχρι και πολλοί στρατιώτες αρνούνταν να επέμβουν. Εκεί, αν και ήδη αργά, κατάλαβε και ο ίδιος ότι ουσιαστικά ήταν γυμνός. Και αν και θα περίμενε ίσως κανείς ένας ηγέτης τέτοιου βεληνικούς να αντιμετωπίσει ηρωικά και με σθένος την κατάσταση, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο κάθε αυτοκράτορας, όσο σπουδαίος κι αν πράγματι ήταν πάνω απ' όλα πολιτικός και άνθρωπος. Έτσι, ο Ιουστινιανός όντως απομάκρυνε τον Καπαδόκη και τον Τριβωνιανό. Όπως είπαμε όμως, ήταν ήδη πολύ αργά. Το πλήθος, αφού είχε ήδη πυρπολίσει μέχρι και την Αγία Σοφία και έβλεπε να εκπληρώνονται και τα αιτήματά του από πάνω, έγινε πια ασταμάτητο. Στράφηκε ενάντια στον ίδιο τον Αυτοκράτορα, πολιορκώντας την ουσία το παλάτι. Στο παλάτι επικράτησε πανικός και ο Αυτοκράτορας μαζί με τους συμβούλους του οργάνωσαν το σχέδιο διαφυγής τους. Τα νέα αυτά σύντομα μαθεύτηκαν στο πλήθος που βρισκόταν ακριβώς απ' έξω και αμέσως ξεκίνησαν τη διαδικασία για την επιλογή του διαδόχου της αρεσκίας τους. Τελικά, καταλληλότερος θεωρήθηκε ο Ιπάτιος, ανιψιός του πρώην Αυτοκράτορα Αναστάσιου, τον οποίο και το πλήθος έφερε σχεδόν σηκωτό στον υπόδρομο, όπου και τον ανακήρυξε Αυτοκράτορα. Μέχρι να γίνουν όλα αυτά όμως, δόθηκε ο απαραίτητος χρόνος στον Ιουστινιανό, που στο μεταξύ με την παρέμβαση της Θεοδόρας, όπως λέγεται, είχε αποφασίσει να μην εγκαταλείψει το παλάτι, να οργανώσει ένα βρώμικο σχέδιο αντεπίθεσης που χωριζόταν σε τρία σκέλη: δωροδοκία, συκοφαντία και ομοιβία. Αρχικά, ο Αυτοκράτορας διέθεσε ένα σημαντικό ποσό που δόθηκε σε πρόσωπα κλειδιά των Βένετων, ώστε να διαδώσουν τη φήμη πως ο Ιπάτιος είχε διασυνδέσεις με τους Πράσινους και άρα θα ευνοούσε αυτούς εάν επικρατούσε. Αυτή η φήμη σύντομα δημιούργησε διχόνοιες και δισταγμό μεταξύ του πλήθους, με αποτέλεσμα η συντριπτική πλειοψηφία των στασιαστών να παραμένουν στον υπόδρομο αντί να ενισχύσουν την επίθεση στο παλάτι.
Ταυτόχρονα, με επιπλέον δωροδοκίες, ο Υπάτιος καθυστερούσε να λάβει δράση εναντίον του Ιουστινιανού και συνέχιζε να διαπραγματεύεται μυστικά. Καθ' όλη αυτή τη διάρκεια, εντωμεταξύ, οι δύο πιστοί στρατηγοί του αυτοκράτορα, ο Μούνδος και ο Βελισσάριος, που πρόλαβαν να επιστρέψουν στην πόλη, κατάφεραν με σχεδόν καταδρομικό τρόπο να μπουν στον υπόδρομο, ενώ ο ευνούχος Ναρσής με ένα άλλο πιστό στρατιωτικό σώμα μπλόκαρε την έξοδο. Ο υπόδρομος έτσι μετατράπηκε σε μια τεράστια φάκα με δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους παγιδευμένους μέσα. Η εντολή ήταν σαφής. Έπρεπε να θανατωθούν όσο το δυνατόν περισσότεροι στασιαστές. Όπως αναφέρει ο ιστορικός Θεοφάνης στη χρονογραφία του, ώστε μηδένα των πολιτών, ή Βενέτων, ή Πρασίνων, ευρεθέντων εν το υπηκό σωθήνε. Εκείνη την ημέρα στον υπόδρομο υπολογίζεται ότι θανατώθηκαν τουλάχιστον 30.000 άνθρωποι, αριθμός που αντιστοιχεί σε περίπου 10% του πληθυσμού της Κωνσταντινούπολης την εποχή εκείνη. Ο Υπάτιος συνελήφθη και μαζί με τους συνεργάτες του αποκεφαλίστηκαν την επόμενη μέρα, ενώ τα σώματά τους ρίχτηκαν στη θάλασσα. Κάπως έτσι η στάση του Νίκα κατεστάλλει και άλλαξαν ριζικά όλα τα δεδομένα στο Βυζάντιο. Ο Ιουστινιανός ήταν πλέον ο αδιαμφισβήτητος άρχοντας της αυτοκρατορίας. Όπως αναφέρει χαρακτηριστικά το πασχάλιο χρονικό, γέγονε φόβος βασιλικός πολλής. Μέσα σε λίγες ημέρες ο Ιουστινιανός εκαθάρισε τον περίγυρό του, τιμώρησε όσα μέλη της γερουσίας δεν πολύ συμπαθούσε, εξαφάνισε κυριολεκτικά την όποια ισχύ των δήμων και οχύρωσε σοβαρά το παλάτι και τη φρουρά του. Μετά από λίγες ημέρες επίσης έφερε πίσω τους δύο εξερισθέντες, Ιωάννη Καπαδόκη και Τριβωνιανό. Από τότε και στο εξής, καμία άλλη σημαντική αναταραχή δεν ξέσπασε στην περίοδο της κυριαρχίας του και ο Ιουστινιανός διατηρήθηκε στο θρόνο μέχρι το θάνατό του 33 ολόκληρα χρόνια μετά, μένοντας στην ιστορία ως ένας από τους σημαντικότερους αυτοκράτορες και παίρνοντας μέχρι και τον τίτλο του Αγίου. Αυτό που έχει επίσης σημασία όμως είναι να έχουμε στο μυαλό μας ότι τα περισσότερα πράγματα στην ιστορία, αλλά και στην ίδια τη ζωή, αν το καλοσκεφτούμε, δεν μπορούν να εξηγηθούν με όρους άσπρου-μαύρου. Ήταν καλός ο Ιουστινιανός τελικά ή κακός? Και ό,τι και αν απαντήσουμε τώρα, θα είχαμε την ίδια άποψη αν ζούσαμε την εποχή της διακυβέρνησής του? Πείτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας, νομίζω είναι ένας διάλογος που αξίζει να ανοίξει. Κάπως έτσι και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Αυτά για σήμερα, σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.